Γεια σας. Σε αυτό το σύντομο βίντεο θα ήθελα να βοηθήσω όσο μπορώ καλύτερα στην εξήγηση και διευκρίνηση της ερώτησης τι είναι πραγματικά αυτό που αποκαλούν πολλοί εν αγνία τους πυραμίδα. Ας αρχίσουμε λοιπόν με ένα πολύ ενδιαφέρον ιστορικό βιογραφικό σημείωμα της πυραμίδας. Το πυραμιδικό σύστημα, όπως αποκαλούν πολλοί απλά τη δομή ενός συμμετοχικού προγράμματος, είναι μια πολύ παλιά εφεύρεση, τόσο παλιά όσο και οι πυραμίδες της Αιγύπτου. Τα κατά συρροήν θανατηφόρα ατυχήματα των εργατών τότε κατά τη διάρκεια της κατασκευής των ήταν πολλά και αντίστοιχα πολλές οι χήρες και οι οικογένειες που αφινόντουσαν χωρίς προστάτη και χρήματα για να ζήσουν στο έλεος του Θεού. Τότε λοιπόν οι εργάτες συνέλαβαν την ιδέα κάθε μέρα να βάζουν σε ένα κοινό κουβά ένα ποσοστό του ημερομισθίου τους για υποστήριξη των οικογενειών που άφηναν πίσω τους οι αποθανόντες συνεργάτες τους. Κάπου 5.000 χρόνια αργότερα, πριν δηλαδή μερικές δεκαετίες, κάποιος Αμερικάνος με το όνομα Bernie Madoff επινόησε ένα παράνομο σύστημα όπου γινόταν απλή μεταφορά χρημάτων με ιεραρχική δομή, όπου δηλαδή οι πρώτοι στην αλυσίδα απεκόμισαν μεγάλα κέρδη και οι τελευταίοι χάσανε περιουσίες. Αυτή λοιπόν η αδίδωτη, τζογαδόρικη, παράνομη δραστηριότητα πήρε τόσο μεγάλες διαστάσεις με αποτέλεσμα πολλές κατοπινές καθόλου νόμιμες εταιρείες να χαρακτηρίζονται από αρκετούς εν αγνία τους πυραμίδα. Αποκαλούν δηλαδή πυραμίδα πολλές MLM εταιρείες που απεφάσισαν να προωθήσουν τα πολλές φορές πολύ καλά τους προϊόντα χωρίς μεσάζοντες, αλλά με ένα σύστημα, μία φόρμουλα που δίνει τη δυνατότητα στον καθένα να ανοίξει την επιχείρησή του και να τη διαφημίσει όπως αυτός μπορεί καλύτερα. Το MLM δηλαδή, σαν ιδέα, αποτελεί μια αμοιβαία επαγγελματική ωφέλεια, μια επιχειρηματικότητα χωρίς κεφάλαιο ή μια πολύ επιτυχημένη φόρμουλα της ανθρώπινης συμμετοχής στα κέρδη, όπου το εισόδημα είναι σε συνάρτηση με την εργασία του καθενός. Μέχρι τώρα λοιπόν καταλάβαμε ότι για να είναι μια εταιρεία πυραμίδα πρέπει απλώς να μην έχει προϊόν, έτσι? Λάθος, μεγάλο λάθος. Το εάν μια εταιρεία και το προϊόν της αποτελούν μια πυραμίδα, μια λιγότερο πυραμίδα ή μια καθόλου πυραμίδα, εξαρτάται από ένα και μόνο συντελεστή, από τη διαφορά μεταξύ της αξίας του προϊόντος και της τιμής του προϊόντος. Ας πούμε παραδείγματος χάρη ότι εγώ έχω μια εταιρεία που κατασκευάζει απλά μολύβια, αυτά που χρησιμοποιούμε για να γράφουμε. Ας υποθέσουμε λοιπόν επίσης ότι εγώ βάζω μια τιμή 10 ευρώ ανά μολύβι, δηλαδή σε ένα προϊόν που η πραγματική του αξία είναι ούτε 1 ευρώ. Άρα όπως βλέπετε εδώ υπάρχει μια πολύ σημαντική διαφορά μεταξύ πραγματικής αξίας του προϊόντος και της τιμής του προϊόντος. Όλο αυτό το χάσμα μεταξύ αξίας και τιμής λέγεται πυραμιδικό μέρος της τιμής ή PPP, δηλαδή Pyramidal Portion of Price. Άρα μια τέτοια εταιρεία, αν και έχει προϊόν, είναι εμφανέστατα πυραμίδα, δηλαδή μια φούσκα. Όσον τώρα η αξία του προϊόντος πλησιάζει την τιμή του, τόσο καλύτερη η MLM εταιρεία. Εδώ ο καθένας από εσάς που θα ήθελε να ασχοληθεί με μια τέτοια εταιρεία πρέπει να βάλει κάτω όλα τα υπάρχοντα δεδομένα και να αποφασίσει κατά πόσο μια τέτοια εταιρεία είναι άξια λόγου και ότι η πιθανότητα ότι θα αντέξει στη διάρκεια του χρόνου είναι δεδομένη. Πάρτε παραδείγματος χάρη μια εταιρεία σαν τη Mercedes, όπου η τιμή των αυτοκινήτων της υπερβαίνει αισθητά την πραγματική τους αξία, γιατί υπάρχουν και άλλα αυτοκίνητα που προσφέρουν τα ίδια όπως μια Mercedes, παραδείγματος χάρη ένα Volkswagen ή ένα Fiat ή ένα Toyota. Αλλά επειδή η εταιρεία εκτός του αυτοκινήτου πουλάει και το όνομά της, το κύρος και την έγκλη του ονόματός της, γι' αυτό και η τιμή του είναι αρκετά αυξημένη σε σύγκριση με την αξία του. Και ερχόμαστε τώρα στην περίπτωση της M Goldex, μιας εταιρείας που εμπορεύεται επενδυτικές ράβδους χρυσού. Η αξία αυτού του προϊόντος, του χρυσού, όχι μόνο αντιπροσωπεύει ακριβώς την τιμή του, γιατί ο χρυσός είναι ένα χρηματιστηριακό προϊόν και η τιμή του διαμορφώνεται
και ορίζεται επακριβώς καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας σε παγκόσμιο επίπεδο. Αλλά η αξία του εμπεριέχει και μία προστιθέμενη αξία λόγω της διαχρονικότητας, του κύρους, της έγκλης, της ασφάλειας που μας προσδίδει και τελευταία της προσδοκίας όσον αφορά στη μελλοντική του τιμή. Δηλαδή, σε τελευταία ανάλυση, το προϊόν διατίθεται τρόμποντινά σε μία τιμή η οποία είναι αισθητά χαμηλότερη από την πραγματική του αξία. Αυτό ακριβώς το σημείο, συνδυαζόμενο με την προαναφερόμενη ανά τις χιλιετηρίδες διαχρονικότητα του προϊόντος, προσδίδει μία ασυναγώνιστη υπεροχή της εταιρείας, συγκρινόμενη με οποιαδήποτε άλλη εταιρεία που δραστηριοποιείται στο λεγόμενο δικτυακό μάρκετινγκ. Αν και στην πραγματικότητα η εταιρεία αυτή δεν έχει να κάνει καθόλου με το παραδοσιακό τρόπο προώθησης προϊόντων μέσω MLM. Είναι περισσότερο μια καθαρά επενδυτική δραστηριότητα που διαφοροποιείται από μια κλασική επένδυση λόγω της συμμετοχικής της φόρμουλας, δηλαδή η δύναμή της βασίζεται στην ένωση των πολλών. Ελπίζω να συνέβαλα λιγάκι στη διευκρίνηση του όρου πυραμίδα και στη σύγχυση που έχει δημιουργηθεί το τελευταίο διάστημα λόγω αυτής της άγνοιας. Σας ευχαριστώ πολύ.